σταμάτα να στέλνεις μηνύματα. Εμείς θα σε πάρουμε. Προσέξτε. Θέλει ευλάβεια γιατί εδώ έχει χορευτικό, δεν είναι άλλα τ' άλλα. Το έκανε ο Παπαϊωάννου. Ναι, ο Ιωάννου που έκανε τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Βραζιλίας. Παιδιά, ό,τι κάνω, παιδιά, κοιτάξτε. Αυτός την οδηγάει την κόμενα. Έτσι, Βαγγέλη. Εσύ μόνο τη φέρεις, δεν πας καθόλου. Σώστε τη χελώνα καρέτα, καρέτα. Σώστε τη χελώνα καρέτα, καρέτα. Η χελώνα καρέτα ξέρει να κολυμπάει. Η χελώνα καρέτα ξέρει να κολυμπάει. Αν κολυμπάει την θάλασσα. Κολυμπάει στα ποτάμια. Κολυμπάει στα ποτάμια. Κολυμπάει προς τα εκεί, φωτιά που βλέπω εκεί. Κολυμπάει προς τα εκεί, φωτιά που βλέπω προς τα εκεί. Να καεί ο κόλος σου. Να καεί ο κόλος σου. Και βγαίνει στην άμμο. Και βγαίνει στην άμμο. Στη ζάκη του στην άμμο. Στη ζάκη του στην άμμο. Από εκείνη ζάκη του μαλάκε. Και σκάβει με τα χεράκια τσι. Σκάβει με τα χεράκια τσι. Τα ανοίγω ποδαράκια τσι. Τα ανοίγω ποδαράκια τσι. Βαθιά λαούβα με την άμμο. Και εκεί στην άμμο αποσκάψε. Στην άμμο αποσκάψε. Σκάβει τώρα μαλάκια. Κάνει τα αυγάτσι. Κάνει τα αυγάτσι. Αυτά είναι μικρά αυγά μέσα. Πάμε και το μεγάλο που έχει μέσα αυγό του τροκάμιλου μπλοφ. Ένα 425. Μόνο αυτός έκανε τη στροκάμιλου, μπράβο. Μετά τα σκεπάζει, με την αμούλα, με την αμούλα. Πάτε και το κεφάλα μέσα. Πάτε το κεφάλι με την άμα. Μετά καθαρίζεται. Έχει πολύ άμμο. Και βγαίνει ο ήλιο, βγαίνει ο ήλιο. Σε στέλνει την αμούλατσι, σε στέλνει την αμούλατσι. Και τα αυγά εκολαυτούνταν μας τα ντουνά μέσα που είναι. Για πέστε το τώρα. Και τα αυγά εκολαυτούνταν σαν να μουνανάμα μέσα που είναι. Και πάνε οι ανθρώποι, και πάνε οι ανθρώποι, οι παλιοί ανθρώποι, οι παλιοί ανθρώποι. Και τρώνε τα αυγά τρώνε. Τον χελωνιώνε. Και δεν θα βγουνε. Καινούρια καρετάκια, καρετάκια. Καρετάκια, καρετάκια. Δεν θα βγουνε καρετάκια. Με τσίπησε ο τσιπητήρας. Σώστε τη χελώνα. Καρέτα, σώστε τη χελώνα, καρέτα, καρέτα. Σώστε τη φώκια μονάχους, μονάχους. Σώστε τη φώκια μονάχους, μονάχους. Σώστε την αλληριακή μέκα του κλειμένου. Για πείτε το. Άλλο ζώο είναι αυτό, ρε μάλλον. Πάμε για την άλλη. Σώστε μας, σώστε μας. Έχει έρθει ούφο, ρε. Δεν υπάρχει να